Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε το Heaven and Hell, παράδεισος δηλαδή και κόλαση. Δεν το έχω ξαναπαίξει ποτέ. Στο επόμενο βίντεο μάλλον θα είναι το Pyramid Adventure 2. Και ας παίξουμε τώρα, ξεκινήσουμε το level. Story. You are an explorer searching for the hell. While exploring you found the abandoned house. Συνεχίσουμε. Welcome to Green Island, the crossroads from heaven and hell. This is Nathan's old house. He lives in heaven now. Hell is too deep underground. You need to find Nathan and retrieve the bucket of water which holds enough water to fill the sea if it were empty. Place the water here and write down the hell on it. Hell. Part of heaven. Part of heaven, Ας ανέβουμε πάνω. Μάλλον τώρα θα ανεβαίνουμε στο heaven, αν δεν κάνω λάθος. Πέφταμε. Τέλος πάντων να συνεχίσουμε. Ακόμα ανεβαίνουμε. Αυτό εκεί πέρα υποτίθεται ότι είναι η heaven ή ένα σπίτι πάνω στον ουρανό. Τέλος πάντων, ό,τι και να είναι θα πάμε να το ερευνήσουμε. Φτάνουμε όπου να είναι. Φτάνουμε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, Nathan's house. Πού είναι ο Nathan? Αυτό είναι το Nathan. Το σπίτι του Nathan. Chests. Βρε Nathan, δεν έχεις βάλει τίποτα και εσύ μέσα? Ένα άλλο chest. Ένα trapdoor. Το ξέρω ότι θα οδηγούσε κάπου. Για να πάμε τώρα. Εδώ. Great, you found the water. Head back and place it. Για να δούμε. Wow! Είναι αρκετοί water buckets, αλλά καλύτερα να πάρω μόνο το ένα. Θα ξανανεύουμε πάνω και δυστυχώς θα πρέπει να ξανακάνουμε όλη αυτή τη διαδρομή μέχρι να πάμε στην κόλαση. Πρέπει να τρέξουμε λίγο. Συνεχίζουμε. Παραλίγο να πέσω, δεν ξέρω τι είδατε. Πηγαίνουμε και ξανακατεβαίνουμε πάνω κάτω στο σπίτι για να βάλουμε το water bucket και να κατέβουμε στην κόλαση. Τώρα ένα πρόβλημα. Το βάλουμε τον water bucket. Μου φαίνεται γίναμε λεφάκι ή όχι? Μου φαίνεται όχι. Ας καν έγινε. Ας κατέβουμε. Τελικά όντως έγινε ένα λαφάκι. Και παίζει όταν θα πάμε μέσα να έχει πλημμυρίσει όλο το σπίτι. Δεν πειράζει όμως. Θα ξανανεύουμε πάνω, θα πάρουμε κι άλλους buckets και θα τα ξανακάνουμε. Βασικά πάω να πάρω ένα grass block για να κλείσω την πηγή. Παίρνω αυτό. Μπαίνω μέσα στο σπίτι και το τοποθετώ εκεί. Ή άμα εκεί ήταν η πηγή. Όχι, η πηγή είναι κάπου εδώ πάνω. Γι' αυτό πάω να πάρω κι άλλα για να το κλείσω.
θα πάμε και ας πάμε μέσα στο σπίτι. Λοιπόν, βρήκα αυτό όπου κλείνει το νερό, γι' αυτό μετά place the water here. Δεν θα κάνω λάθος ξανά. Πάμε να πάρουμε ξανά έναν water bucket και να κάνουμε ξανά place το water σε αυτό το μέρος. Μπορεί το βίντεο να διαρκέσει λίγο περισσότερο από ό,τι είχα υπολογίσει, αλλά τουλάχιστον είναι βίντεο. Λοιπόν, ανέβηκα πάνω. Ωχ, τι είναι αυτό εκεί πέρα μακριά. Τέλος πάντων, δεν μ' νοιάζει αυτό τώρα. Πείτε μου στα comments άμα θέλετε να συνεχίσω να παίζω maps ή άμα δεν θέλετε να μου πείτε τι άλλο θέλετε να παίξω σε σχέση με το Minecraft, ή όπως σας είπα και στο Cruise Ship Map, ένα άλλο παιχνίδι που μου προτείνετε να παίξω. Τώρα φτάσαμε πάλι στο σπίτι του Νάθαν. Το θυμήθηκα. Εκεί πέρα είναι το trapdoor από ό,τι θυμάμαι. Ναι, όπου το ανοίξαμε πριν λίγο. Κατεβαίνουμε και παίρνουμε, για σιγουριά θα πάρω 3 water buckets. Πήρα το water bucket και πάμε να ανέβουμε πάνω και να ξαναφύγουμε για την πύλη της κολάσεως. Αναρωτιέμαι που είναι ο Νάθαν. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Αν παίρνω από λίγο πιο δίπλα θα πέσω. Τώρα πάλι θα κατέβουμε εκεί κάτω και μπορεί πάλι να κάνω το ίδιο λάθος και πάλι να αρχίσω τον κουβά. Σε λάθος μέρος. Λοιπόν, αλλά πιστεύω δεν θα συμβεί. Λοιπόν, ας κατέβουμε κάτω. Απολαύστε τη θέα. Αρχίζει σιγά σιγά να νυχτώνει, αλλά δεν νομίζω ότι μας πολύ ενδιαφέρει αυτό, επειδή τώρα θα βρεθούμε στην κόλαση. Λοιπόν, τι μου λέει. Νομίζω μόλις κάναμε στο σωστό μέρος place το water. Ωραία. Βρεθήκαμε στην κόλαση, όπου welcome to hell, land of the lost. Ωραία. Είναι όντως εκαμωτικό θέμα. Δείτε. Εμένα μου φαίνεται ότι είναι πολύ ωραία εδώ πέρα. Παρόλο που είναι η κόλαση, το μέρος των νεκρών. Κατεβαίνουμε. Βρήκα μια σκάλα. Από εδώ tutorial, just walk forward to auto jump. Θα ανέβουμε τις σκάλες πριν να προσέχουμε μην καούμε και συνεχίζουμε τον περίπατο στην κόλαση. Κάηκα. Θα κάνω λέει σε ένα water bucket. Ένα water bucket. Σώθηκα. Παρόλο που έμεινα μόνο με 2 καρδιές. Σώθηκα όμως. Πάλι καλά. Από ό,τι μου φαίνεται τώρα. Demons bunkers this way. Demon look free dominatory. Δεν κατάλαβα ακριβώς τι είναι αυτό. Επειδή κιόλας έξω είναι νύχτα. Βασικά αφήστε το, δεν θα κοιμηθώ. Καταρχάς θα σπάσουμε το bed. Παρόλο που δεν το χρειάζομαι καν. Θα σπάσουμε το slab.
Αλλά θα βάλουμε ξανά στη θέση του το slab. Και το bed θα το ρίχνουμε σε λίγο στη λάβα. Τι είναι αυτό? Καναπές. Ένα σεντούκι. Ένα diamond sword. Μπορούμε να το χρειαστούμε. Συνεχίζουμε. Τώρα πήγαμε στο The Devil's Lair. Αχα. Δεν είναι τίποτα σημαντικό. The Devil's Lair. Κατεβαίνουμε. Τι είναι εδώ? The devil has gone out of the torment of the Inorit since he's got Yaseh. You should take all his stuff and burn this place down. Objective. Find flint and steel and burn this place to a crisp. Find exit 2. Μόλις βρήκαμε το flint and steel και από ό,τι μας λέει εδώ πέρα πρέπει να κάψουμε, μου φαίνεται, το μέρος, αν δεν κάνω λάθος. Τα diamonds μάλλον δεν θα τα πάρω. Κάτσε να ξαναδιαβάσω, καθίστε μισό λεπτό να ξαναδιαβάσω τις πινακίδες. Find to a crisp. Βρήκα αυτό εδώ. Secret exit this way. Αυτή είναι η μυστική έξοδος. Και επίσης τελικά, επειδή θα καεί αυτό το μέρος, θα τελειώσει στις φλόγες, μάλλον λόγια, θα σπάσουμε το chest και θα πάρουμε μαζί του όλα τα diamonds που βρίσκονται εκεί μέσα. Μισό λεπτό, επειδή μου φαίνεται, επειδή ο κόσμος είναι old, θέλω να δω τι θα γίνει άμα κάνουμε make infinite. Τελικά δεν υπάρχει κάτι, είναι μόνο πέτρες. Γι' αυτό ας κάψουμε το μέρος. Βάζουμε φωτιά και φεύγουμε. Και θα βάλουμε και άλλη λίγη. Και τώρα θα φύγουμε. Ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Αυτή ήταν η μυστική έξοδος και βρεθήκαμε σε αυτό εδώ το μέρος. Να, εκείνο εκεί που είδαμε από μακριά. If you didn't understand the ending, jump down here. Great job, you finished the map. You escaped hell. More maps coming soon. Εκείνο εκεί τι εννοεί? Λοιπόν, at the beginning you should have climbed the ladder up to heaven and found Nathan's house, opened the trapdoor near the books and taken a bucket of water. The rest would have been pretty easy. So you didn't understand the ending, did you? Where you may have missed parts of the story. You cheated or didn't read the signs. Turn that way. Τι στο... Τι στο καλό. Turn that way. Τέλος πάντων, μπορεί να μην κατάλαβα το τέλος. Βασικά δεν το κατάλαβα. Αυτό ήταν το map. Όπως είπα, γράψτε μου στα comments αν θέλετε να συνεχίσω τους maps. Και τα ξαναλέμε σε ένα επόμενο βίντεο.